FM και LP, αμέσως προβολές ή άλλοι τρόποι να το γυρίσεις. Έχει πολλά πράγματα. Κάνε! Τώρα... Πρέπει να κάνει... Δεν έκανες εσύ την πατάτα. Καθάριζε. Καλύτερα να καθαρίσει το μαγείρι. Πήρες και εσύ μια ωραία πατάτα. Σίγουρα. Βρεις και δεις τις πατάτες. Πού μου κάτω. Τι στο χωράφι. Για να πηγάνει. Αυτό είναι